Στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του TV Ροδόπη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης φιλοξενούμε σήμερα τον παρουσιαστή των δελτίων καιρού, ο οποίος έχει καταφέρει όλα αυτά τα χρόνια να είναι ιδιαίτερα αγαπητός σε ολόκληρη την Ελλάδα και κατεβαίνει ως υποψήφιος ευρωβουλευτής με το Κοινάλ, τον κύριο Σάκη Αρναούτογλου. Κύριε Αρναούτογλου, να σας καλωσορίσουμε. Καλησπέρα κύριε Πασχαλίδου και πάλι μεγάλη μου τιμή που είμαι μαζί σας απόψε εδώ. Σας θεωρώ από τις πιο δυνατές δημοσιογράφους γενικά στη Βόρεια Ελλάδα, πόσο έχω δει και συνεντεύξεις σε άλλες, και γι' αυτό σας λέω ότι είναι μεγάλη μου τιμή που είμαι απόψε εδώ μαζί σας. Η χαρά είναι δικιά μας. Κύριε Αρναούτογλου, ξεκινώντας την κουβέντα μας, θα ήθελα να σας κάνω την παρόμοια ερώτηση που είχαμε ξεκινήσει και την προηγούμενη φορά όσον αφορά για την απόφασή σας να κατέλθετε στον πολιτικό στίβο. Βρισκόμαστε μία ανάσα πριν από τις ευρωεκλογές. Θα ήθελα να μου πείτε μέχρι τώρα τις εμπειρίες σας από όλον αυτόν τον προεκλογικό σας αγώνα. Κύριε Γερματά, είδε όλη μου αυτή την δουλειά των τελευταίων χρόνων και ειδικά τα τελευταία 5 με 6 χρόνια, όπως η ίδια μου είπε, όσον αφορά και στην κλιματική αλλαγή, γιατί έχω κάνει και κάποιες εκπομπές και στην ΕΡΤ και μέσα από το Facebook, μιλώντας για το φαινόμενο της κλιματικής αλλαγής. Οπότε είπα το ναι μετά από αυτή την ειδική πρόταση. Είναι μια φοβερή εμπειρία, θα πρέπει να σας πω. Δεν περίμενα ότι είναι έτσι. Είναι κουραστικό, κοπιαστικό το όλο αυτό εγχείρημα από πλευράς μετακίνησης, γιατί λόγω των οικονομικών δυνατοτήτων, οι οποίες δεν είναι και τόσο μεγάλες, προσπάθησα να κάνω κάποιες περιοδίες μίνι, έτσι όπως τις λέω. Έφτασα μέχρι και την Πελοπόννησο σε κάποιες περιοχές, μέχρι και την Θράκη. Και αυτό που μπορώ να σας πω έτσι με σιγουριά είναι ότι η αγάπη και η εκτίμηση των ανθρώπων γενικά για τη δουλειά μου και προς το πρόσωπό μου ήταν κάτι το οποίο με συγκίνησε. Μόνο αυτό μπορώ να, έτσι, να χαρακτηρίσω, μια συγκίνηση και ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλες και σε όλους και εδώ στην Θράκη που βρίσκομαι έτσι τις τελευταίες ημέρες και φτάσει μέχρι και τον Εύρο. Να τους πω ένα μεγάλο ευχαριστώ, δεν έχω λόγια. Μάλιστα. Οι ισορροπίες στην Ευρωπαϊκή Ένωση αλλάζουν και γι' αυτό αρκετοί χαρακτηρίζουν τις επικείμενες ευρωεκλογές ως τις κρισιμότερες στην ιστορία της Ευρώπης. Συμμερίζεστε αυτή την άποψη και εσείς? Μα τι λέτε, ακριβώς αυτό. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Καταρχήν, είναι ίσως οι πιο σημαντικές εκλογές και δεν καταλαβαίνω, κυρία Πασχαλίδου, γιατί στην χώρα μας οι ευρωεκλογές δεν έχουν τη σημασία που θα έπρεπε να έχουν κατά την άποψή μου. Διότι είναι εκλογές οι οποίες θα καθορίσουν το μέλλον όλων των χωρών, αλλά και οι αποφάσεις που λαμβάνονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση καθορίζουν επίσης και το μέλλον του πλανήτη γενικότερα, γιατί μιλάμε για ένωση κρατών πολύ ισχυρών πλανητικά και είμαστε μέρος αυτής της ένωσης. Οπότε πιστεύω ότι θα έπρεπε να δώσουμε μεγαλύτερη σημασία σε αυτές και οι τοπικοί άρχοντες επίσης να δώσουν μεγαλύτερη σημασία σε αυτές, γιατί στο τέλος γνωρίζουμε ότι από εκεί θα έρθουν και τα κονδύλια και χρήματα τα οποία μόνο καλό θα κάνουν στη χώρα μας. Αυτή είναι η άποψή μου. Αρκετοί μιλούν για κίνδυνο κατάρρευσης της Ευρώπης, αλλά και η διεθνής τάξη των πραγμάτων, αλλά και η ισορροπία σε πλανητικό επίπεδο δείχνουν ότι αλλάζουν και αυτές πολύ πιο γρήγορα από ό,τι στο παρελθόν. Θεωρείτε ότι τα πράγματα πλέον έχουν φτάσει σε ένα οριακό σημείο? Όχι, εγώ δεν πιστεύω ότι έχουν φτάσει σε ένα οριακό σημείο. Πιστεύω ότι υπάρχουν κοιλιές, όπως λέμε ακόμα και στη δημοσιογραφική γλώσσα, στα τηλεοπτικά. Ναι, έχουμε προβλήματα, υπάρχουν προβλήματα, αλλά είναι φυσικό όταν ένα εγχείρημα, ένα τέτοιο οικοδόμημα όπως η Ευρωπαϊκή Ένωση χτίστηκε και με κάποια λαθάκια, να τα εντοπίσουμε αυτά και να τα δεχτούμε. Αλλά ποιος δεν κάνει λάθη, όποιος προσπαθεί φυσικά κάνει λάθη. Ναι, υπάρχουν προβλήματα τα οποία τώρα βγαίνουν στη φόρα μετά από άλλες προκλήσεις, τις οποίες δεν είχαμε δεχθεί στο παρελθόν. Και τώρα βγαίνουν κάποιες καταστάσεις, τις οποίες θα πρέπει να δούμε με διαφορετική ματιά την όλη κατάσταση. Δεν πιστεύω στην κατάρρευση του ευρωπαϊκού οικοδομήματος, γιατί χτίστηκε μεν με λάθη, αλλά έχει γερές βάσεις και πιστεύω ότι ο μέσος Ευρωπαίος πολίτης ξέρει το συμφέρον του. Και θα ήθελα να τονίσω και αυτό και για τον Έλληνα πολίτη, ο οποίος είναι ένας σοβαρός Ευρωπαίος πολίτης, παρόλο που μπορεί τα μίντια, τα δικά μας, να μην ασχολούνται τόσο πολύ με τις ευρωπαϊκές εκλογές, αλλά εγώ έχω εμπιστοσύνη στους συμπολίτες μου, γιατί έχουν αποδείξει ότι όταν χρειάζεται, όταν είναι ανάγκη να αποδείξουν κάτι, το κάνουν. Και γι' αυτό είμαι σίγουρος ότι θα πάνε να ψηφίσουν σε αυτές τις ευρωεκλογές, οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές και κυρίως για τους νέους ανθρώπους. Όσοι μας ακούνε και μας βλέπετε, πραγματικά θα σας έλεγα ότι μην αφήσετε αυτή την ευκαιρία. Είναι αυτή η ψήφος στην Ευρωβουλή, είναι ένα εισιτήριο εξαργύρωσης της μοίρας μας στο μέλλον. Πραγματικά δεν το διαθέτουν όλοι οι λαοί. Για παράδειγμα, η Τουρκία δεν διαθέτει αυτή την ψήφο. Είναι εκτός αυτής της Ένωσης, της πολύ ισχυρής
Ένωσης και μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση γίνονται συζητήσεις επίσης και για ενιαία αμυντική πολιτική. Θα μιλήσω για την κλιματική αλλαγή για την οποία στοχευμένα κατεβαίνω. Αλλά φανταστείτε τώρα, οι νέοι άνθρωποι, όταν μιλάμε για ενιαία αμυντική πολιτική, δηλαδή τα σύνορα των υπόλοιπων Ευρωπαίων θα γίνουν σύνορα της Ελλάδας. Πόσο θα ξενιάσει λίγο το κεφάλι μας από εξοπλισμούς, από λεφτά για τους εξοπλισμούς και θα μπορούσαν να πάνε στην έρευνα και στην παιδεία αυτά τα λεφτά και όχι να μας δείχνουν το δάχτυλο μονίμως οι Βορειοευρωπαίοι λέγοντάς μας ότι είμαστε κακά παιδιά, γιατί και αυτοί θα αντιληφθούν ότι ζώντας, βιώνοντας ένα ενιαίο περιβάλλον τέτοιο όπως ζούμε εμείς, θα καταλάβουν περισσότερο, θα δουν πιο κοντά στα δικά μας τα προβλήματα και πιστεύω ότι μόνο καλό θα φέρει εκτός των άλλων η όλη αυτή η κατάσταση, αυτή η ενιαία αμυντική πολιτική μέσα σε όλα στην ευρωπαϊκή πολιτική. Ορισμένοι Ευρωπαίοι ακροδεξιοί αρνούνται το φαινόμενο της κλιματικής αλλαγής, συγχέοντας συνειδητά τις μετεωρολογικές παρατηρήσεις με τα μακροπρόθεσμα κλιματικά φαινόμενα. Θα ήθελα το δικό σας σχόλιο πάνω σε αυτό. Κοιτάξτε, έχουμε και τον κύριο Τραμπ, ο οποίος αφισβητεί ο ίδιος τα αποτελέσματα της δικής του μετεωρολογικής υπηρεσίας, της εθνικής, το οποίο είναι αρκετά οξυμορό όταν η ίδια μετεωρολογική υπηρεσία τον είπα. Αυτή έχει δώσει με λεπτομέρεια το ότι έχουμε την κλιματική αλλαγή, βιώνουμε την κλιματική αλλαγή και η οποία επιμένει και αυτή ότι είμαστε η πρώτη γενιά που βιώνει την κλιματική αλλαγή και ίσως και τελευταία που θα μπορούσε να κάνει κάτι, τότε αυτό τα λέει όλα. Τώρα ο κύριος Τραμπ είναι επιχειρηματίας, έχει τους δικούς του λόγους και πολλοί άλλοι, αλλά το 96% των επιστημόνων παγκοσμίως θα σας έλεγα ότι επιμένει χωρίς αυτή να χρηματίζονται και το τονίζω αυτό με τις έρευνες που γίνονται και με τις μελέτες που γίνονται και με τα στοιχεία τα μετεωρολογικά τα οποία καταγράφονται καθημερινά από επίγειους και άλλους σταθμούς. Στην ουσία ότι έχουμε μια άνοδο θερμοκρασίας. Τώρα, ποια είναι η διαφορά της κλιματικής αλλαγής, η οποία είναι ένα φυσικό φαινόμενο, συμβαίνει στο πλανήτη μας, με αυτό που βιώνουμε τελευταία, είναι η διαφορά στο εξής. Ότι τα οικοσυστήματα παλαιότερα είχαν τον χρόνο τους να προσαρμοστούν σε αυτή την είτε ψήξη είτε θέρμανση που λάβανε χώρα σε, τότε, στις χιλιάδες χρόνια πριν, αλλά και στο πρόσφατο γενικά παρελθόν. Τώρα όμως, με την παρέμβαση την ανθρώπινη και γενικά αυτά που γνωρίζουμε όσον αφορά στην οικολογία και, και στο περιβάλλον, επισπεύδουμε εμείς οι άνθρωποι αυτή την θέρμανση του πλανήτη. Τι κάνει ο πλανήτης, δεν μπορεί να τα απεξέλθει όπως στο παρελθόν. Και τα οικοσυστήματα δεν έχουν τον χρόνο να, στην ουσία, να προσαρμοστούν σε αυτές τις καταστάσεις. Και έτσι έχουμε, για παράδειγμα, τα δάση μας εδώ στη Νότια Ευρώπη και στην Ελλάδα, τα οποία στα ορεινά δεν έχουν μεγάλη διαφορά από τα κεντροευρωπαϊκά δάση, Μαύρη, Πεύκη, Ελάτη, τα οποία θέλουν να αναπαύονται κατά τη διάρκεια των χειμερινών μηνών. Αν έχουμε όμως τόσο ήπιους χειμώνες όσο τις τελευταίες χρονιές, τότε αυτά γίνονται επιρρεπή. Να σας πω ένα παράδειγμα των επιπτώσεων της κλιματικής αλλαγής σε νέες ασθένειες. Τι κάνει το κουνούπι του Νείλου, του Δυτικού. Πώς βρέθηκε το κουνούπι του Δυτικού Νείλου στην κεντρική Ευρώπη. Πώς εξηγούνται τα 1500 περιστατικά από ασθένειες τροπικές, όχι από τουρίστες που ήρθαν από Ινδονησία ή Ταϊλάνδη και από χώρες τροπικές, αλλά από κατοίκους της Ευρώπης. Άρα σημαίνει κάτι γίνεται. Έχουμε λοιπόν εμφάνιση νέων ειδών, ασθένειες οι οποίες είναι πρωτόγνωρες και καταστάσεις οι οποίες θα πρέπει να λάβουμε τα μέτρα μας. Μάλιστα. Η κλιματική αλλαγή, όπως αναφέρατε και εσείς, είναι πλέον γεγονός και στην Ελλάδα αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο. Πόσο έχει επηρεάσει τον τρόπο ζωής μας τα τελευταία χρόνια και ποιες είναι οι ευκαιρίες που μπορεί να εκμεταλλευτεί η χώρα μας ώστε να μπορέσει να αντιμετωπίσει αποτελεσματικά τα αποτελέσματα της κλιματικής αλλαγής? Από αυτό που αυτή τη μικρή περιοδία που σας είπα, το μικρό tour που έχω κάνει, βλέπω ότι οι αγρότες έχουν αντιληφθεί την αλλαγή. Μιλάνε για καταστάσεις λίγο ακραίες από πλευράς καιρικών φαινομένων, τις οποίες βιώνουν οι ίδιοι, χαλαζοπτώσεις, παρατεταμένες ξηρασίες και αυτή στην ουσία είναι και η κλιματική αλλαγή, δηλαδή είναι η αιμονική συμπεριφορά των καιρικών φαινομένων. Γιατί γίνεται αυτό, μπορώ να σου το εξηγήσω με πολύ απλά λόγια. Τι είναι κλιματική για αυτούς που μας βλέπουν τώρα? Καταρχήν, τι είναι καιρός? Είναι ζέστη, κρύο. Αυτά τα δύο στοιχεία όταν βρίσκονται σε αρμονία, τότε το κρύο μας έρχεται από τον Βόρειο Πόλο, η ζέστη από τον Ισημερινό. Εμείς είμαστε στην εύκρατη ζώνη, εδώ που συναντώνται, για παράδειγμα στην Ελλάδα, δημιουργούν βαρματικά χαμηλά, τα οποία δίνουν τις βροχές και αργότερα στη συνέχεια ακολουθεί καλοκαίρια. Έτσι πάει όταν είναι σε αρμονία αυτά τα δύο στοιχεία, τα βασικά, στην φύση. Τι γίνεται τώρα?
Έχουμε λοιπόν τη ζέστη η οποία διωγγώνεται λόγω και της ανόδου της θερμοκρασίας που είμαστε και εμείς υπεύθυνοι, η ανθρωπότητα γενικότερα, όχι ο καθένας πολίτης ξεχωριστά, για να ξέρουμε και να μην ενοχοποιούμε γενικότερα. Μεγαλώνοντας σε όγκο, να το πω πολύ έτσι περιγραφικά, η ζέστη παίρνει τη μορφή μπαμπούσκας. Το κρύο από τον Βόρειο Πόλο στραγγαλίζεται εκεί και προσπαθώντας να κατέβει νοτιότερο, όπως κάνει συνήθως τα τελευταία εκατομμύρια χρόνια, εγκλωβίζεται μέσα στην αγκαλιά της ζέστης. Και αντί να υπάρχει αυτή η αρμονία, το πάρε δώσε, που λέμε το καιρικό, το κρύο παραμένει σε κάποια, σε ένα κομμάτι γεωγραφικά, πείτε Νότια Ευρώπη, Μεσόγειο, Κεντρική Ευρώπη, και δεν μπορεί να μετατεθεί λίγο πιο δυτικά ή πιο ανατολικά, με αποτέλεσμα στο ίδιο σημείο να εκδηλώνονται έντονα καιρικά φαινόμενα. Είτε αυτά λέγονται βροχές ή καταιγίδες ή παρατεταμένη ξηρασία. Και αυτό το βιώνω, όπως σας είπα, και το έχω ακούσει από πολλούς αγρότες και στην Ελλάδα. Και αναρωτιέται κανείς εάν πραγματικά θα ενταθεί αυτό το φαινόμενο ή αν θα υπάρξουν κάποιες περίοδοι οι οποίες ίσως εξομαλυνθεί, και γι' αυτό κατεβαίνω κιόλας για την κλιματική αλλαγή, στόχο με το κοινάλ, γιατί υπάρχουν ενδείξεις ότι μπορούμε, αν συνεννοηθούμε, να κάνουμε πολλά πράγματα και σε αυτό το τομέα. Πολύ ωραία. Θα ήθελα λίγο να μιλήσουμε για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, αλλά και για την εξοικονόμηση. Πόσο σημαντική θεωρείτε την πρόθεσή τους? Καταρχήν, τη θεωρώ σημαντική, αλλά δεν θα πρέπει να γίνουν λάθη, γιατί η Πράσινη Δήλωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχει εντοπίσει αρκετά λάθη, και μέσα από το Facebook, όπου είμαστε η μεγαλύτερη με το κοινότητα στην Ελλάδα, 240.000 φίλες και φίλοι, λοιπόν, έχουν επισημάνει το εξής, και πολύ σωστά, ότι πρόσεξε, Αρναουτούγλου, μιλάς για ανανεώσιμες πηγές ενέργειας κτλ. Αλλά αυτές θα πρέπει να γίνουν με γνώμονα και την κλιματική αλλαγή και να γίνονται σωστά. Όχι επειδή είναι μια ανανεώσιμη πηγή ενέργειας, βρίσκουμε ένα μέρος και τοποθετούμε οτιδήποτε θέλουμε έτσι αθαίρετα, ή νομίζοντας ότι θα πρέπει να γίνονται ειδικές μελέτες, γιατί όλες αυτές οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας μπορεί να εκτεθούν και οι ίδιες στην κλιματική αλλαγή. Τι θέλω να πω με αυτό? Όταν χτίζεις μια ανεμογεννήτρια, θα πρέπει να ξέρεις ότι το έδαφος εκεί είναι σταθερό. Ότι δεν θα υπάρξει διάβρωση, ότι δεν θα υπάρξει κατολίση, ότι δεν θα υπάρχει αντίκτυπο, άμεση έτσι, αρνητική να έχει επίπτωση και στον υπόλοιπο πληθυσμό σε κάποιους μήνες και σε κάποια χρόνια από τώρα. Οπότε όλα αυτά θα πρέπει να μπουν, να μελετηθούν σωστά, και γι' αυτό μία από τις προτάσεις μου στην κυρία Γεννηματά είναι να συσταθεί και εδώ στην χώρα μας ένα κέντρο εμπειρογνωμοσύνης, το οποίο θα βασίζεται, με συγχωρείτε, σε μελέτες οι οποίες θα γίνονται πάνω σε προγνωστικά μοντέλα, όπως αυτά βλέπετε στον καιρό που δείχνουν πολλές φορές νεφάκια και βροχές και τα λοιπά που κινούνται, αλλά αυτό το μοντέλο το οποίο διαθέτουν και άλλες χώρες στην Ευρώπη, ή φυσικά οι πιο ισχυρές οικονομικά, Γερμανία, Γαλλία, Ιταλία κτλ., θα ονομάζεται ένα μοντέλο πρόγνωσης κινδύνου. Δηλαδή, θα βλέπει την ορογραφία της χώρας μας, θα υπολογίζει, και παράδειγμα στην περίπτωση βροχόπτωσης έντονης, πόσο νερό πέφτει σε κάποια περιοχή, και ανάλογα θα υπολογίζει την ταχύτητα του νερού, του υπόγειου ή του υπέργειου, ώστε να δούμε ποιες περιοχές στο μέλλον θα μπορούσαν να είναι πολύ πιο επιρρεπείς από τις άλλες. Δηλαδή, για παράδειγμα, στον Εύρο ξέρουμε ότι μετά από χιόνια στη Βουλγαρία και στην περιοχή μας και νοτιά πλημμυρίζει ο Εύρος, αλλά υπάρχουν και άλλες περιοχές, το είδαμε αυτό και στην Αττική, που μπορεί να πλημμυρίσουν από πολύ πιο τοπικά φαινόμενα, τα οποία δεν γνωρίζει κανείς το τι επίπτωση θα έχουν αυτά τα προγνωστικά μοντέλα, όμως τα κλιματικά, τα περιοχικά, αλλά σε καλή ανάλυση θα μπορούσαν να βοηθήσουν στο να μελετήσουμε όλη αυτή την κατάσταση, γιατί έτσι μπορείς να αποδείξεις και στους τοπικούς άρχοντες ότι αυτό το φαινόμενο μπορεί να έχει επίπτωση εκεί, οπότε να ληφθούν και τα μέτρα. Και υπάρχει και κάτι άλλο, με επιτρέπετε. Τα τελευταία χρόνια λοιπόν, και τώρα ειδικά που έτσι ασχολούμαι όλο ένα και περισσότερο και με την κλιματική αλλαγή και μπαίνω έτσι εις βάθος αυτό το τομέα, δεν έχω καταλάβει, τελικά δεν υπάρχει ορισμός της πλημμύρας και της ξηρασίας ξεκάθαρος. Δηλαδή, τι είναι πλημμύρα? Το 1 εκατοστό βροχής που θα πλημμυρίσει μια πόλη, τα 2, τα 5, το 1 μέτρο. Η ξηρασία τι είναι? Είναι όταν δεν βρέχει για 2 μήνες, αλλά παράλληλα οι υδροφόροι ορίζοντες έχουν νερό, ή όταν οι υδροφόροι ορίζοντες κατεβαίνουν τόσο ώστε να είναι επικίνδυνοι? Δηλαδή, θα πρέπει οπωσδήποτε να βάλουμε και κάποια πλαίσια στα οποία θα βοηθήσουν στην κατανόηση και στην λήψη κάποιων μέτρων, πιστεύω, στο μέλλον. Αυτή είναι η άποψή μου. Πολύ ωραία.
Κύριε Αρναούτογλου, ας έρθουμε στην επόμενη μέρα των εκλογών, εφόσον ο ελληνικός λαός σας στηρίξει με την ψήφο του και την είσοδό σας στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Ποιος είναι ο προσωπικός σας στόχος και ποιες είναι οι προτεραιότητες τις οποίες θα θέσετε? Καταρχήν, επειδή η κλιματική αλλαγή είναι και οικονομία, είναι και πολιτική. Και η κλιματική αλλαγή, το λέμε και το ξαναλέμε για να μην δεν θέλω να είμαι παρετός στους τηλεθεατές σας, θα είναι η μεγαλύτερη πρόκληση για τις επόμενες δεκαετίες. Λένε ότι ίσως είναι, και χωρίς να θέλω να κινδυνολογήσω κάτι, είναι τόσο ο κίνδυνος όσο και ένας τρίτος παγκόσμιος πόλεμος, εάν δεν μπορέσουμε να αντιθασεύσουμε όλη αυτή την κατάσταση η οποία πάει να δημιουργηθεί. Έχουμε προτεραιότητες, θα σας πω σε λίγο, να απαντήσω και την ερώτηση, έχουμε και την Κίνα και την Ινδία. Δύο χώρες, συμπαθέστατοι λαοί, αλλά βρίσκονται σε μια έξαρση πληθυσμιακή, η οποία σταματημό δεν έχει, και μάλιστα σε συνδυασμό με οικονομικές απολαβές που ξέρουμε μετατοπίζεται πλέον ο πλούτος από τη Δύση στην Ανατολή, σε αυτές τις χώρες. Και δεν έχει τέλος αυτή η κατάσταση. Καλά να είναι οι άνθρωποι, και αυτοί θέλουν να ζήσουν όπως στη Δύση, να διασκεδάσουν, να ταξιδέψουν, και λογικά υπάρχει ρήπανση από όλη αυτή την εξέλιξη. Αλλά θέλω να πω και στους τηλεθεατές και να τους κάνω να ρωτηθούν. Εμείς ήμασταν 600 εκατομμύρια 700 μέχρι πρόσφατα στη Δύση, που έφαγε, ήπια, κατανάλωσε, μόλυνε το περιβάλλον έτσι όπως το ξέρουμε. Και είδαμε στην κατάσταση αυτής ο πλανήτης. Για φανταστείτε τώρα τα 2, 4, 5 δισεκατομμύρια ανθρώπων να θέλουν να ζήσουν, να φάνε και να σπαταλήσουν όπως κάναμε δυστυχώς εμείς, το επικροτώ αυτό το πράγμα. Γίνεται. Υπάρχει δυνατότητα ο πλανήτης να αντέξει όλη αυτή την κατάσταση? Ποια ζώα θα σφαγιαστούν, ποιος θα πρωτοφάει, ποιες θάλασσες θα μπορέσουν να ανταπεξέλθουν όσον αφορά στην τροφή για όλους τους ανθρώπους? Η μόλις του περιβάλλοντος θα είναι ανεξέλεγκτη, δηλαδή ο αέρας δεν έχει σύνορα. Αν κάποιες χώρες αποφασίσουν να απολύνουν το περιβάλλον, ο αέρας κυκλοφορεί παντού. Οπότε η προτεραιότητά μου είναι βασικά να έλθουμε σε επαφή, να είμαστε ενωμένοι στην Ευρώπη, στην Ευρωβουλή, όλοι μαζί οι Ευρωπαίοι, γιατί μόνη της ούτε η Γερμανία ούτε η Γαλλία μπορεί να κάνει τίποτα, πιστέψτε με, είναι τίποτα μπροστά στην Αμερική, στην Κίνα και στην Ινδία, μόνο η Γερμανία, αλλά σαν Ευρωπαϊκή Ένωση θα ήθελα να μιλήσουμε, να έρθουμε σε συνεννόηση με αυτούς τους λαούς καταρχήν, και αν δεν μπορούμε να συνεννοηθούμε, στη χειρότερη περίπτωση να πιέσουμε. Διότι δεν υπάρχει άλλη λύση ώστε να μπορέσει να υπάρξει κάποια ισορροπία στον πλανήτη. Θα πρέπει να υπάρξουν και συνεννοήσεις όσον αφορά στο μεταναστευτικό, το οποίο συνδέεται με την κλιματική αλλαγή. Δεν μπορούμε να αφήσουμε χιλιάδες εκατομμύρια ανθρώπους από νότια, από εμάς στην Ασία και στην Αφρική, να έρθουν εδώ, όχι γιατί είμαστε κακοί, αλλά μπορεί να γίνει μια συνεννόηση και με αυτούς τους λαούς να αναπτυχθούν και να μείνουν στον τόπο τους, γιατί η Ελλάδα είναι η πρώτη χώρα η οποία θα επηρεαστεί από αυτή την κατάσταση. Δεν είμαστε Αμερική που έχουμε Ειρηνικό και Ατλαντικό, είμαστε ανοιχτοί. Οι θάλασσες βλέπετε ότι δεν μπορούν να προβλεφθούν πάρα πολύ έτσι άμεσα και καλά. Οπότε θα τολμούσα να πω ότι θα πίεζα προς αυτή την κατεύθυνση και σε αυτό το μεταναστευτικό πρόβλημα να υπάρξει μια λύση στις γύρω χώρες, ώστε να αναπτυχθούν οι άνθρωποι εκεί, να ζήσουν στις χώρες τους, να ευημερήσουν, και όχι να έχουμε μονίμως αυτό το φόβο και αυτή το άγχος ότι θα πρέπει να μετακομίσουν βορειότερα, γιατί και η κλιματική αλλαγή μπορεί να έχει πτώσει εκεί, ή για κάποιους άλλους λόγους να πρέπει να αφήσουν τις χώρες τους. Αυτή είναι η άποψη. Μάλιστα. Κύριε Αρναούτογλου, πριν σας αποχαιρετήσουμε, θα θέλαμε τη δική σας πρόβλεψη για τον καιρό, για αυτό που σας έχει αγαπήσει και σας γνωρίζει όλος ο κόσμος σε πανελλαδικό επίπεδο. Βρισκόμαστε και προ του καλοκαιριού. Λίγο την πρόβλεψη του καιρού για τις επόμενες ημέρες, για τις εκλογές. Πώς θα είναι το κλίμα? Όπως καταλαβαίνετε, επειδή δεν ασχολούμαι περιστατωμένα, θα πρέπει, δηλαδή ο καιρός δεν είναι στο πόδι, με την έννοια το βλέπεις και κάνεις. Για να βγάλω ένα δελτίο καιρού στην ΕΡΤ χρειάζομαι ένα 7ωρο, 8ωρο όταν ο καιρός είναι καλός, 12 μέχρι και 20 ώρες όταν έχουμε κακοκαιρίες. Αυτό που πρόλαβα να δω και που βλέπω έτσι όσο έχω χρόνο είναι ότι θα πάμε σε βελτιωμένο καιρό προς τα τέλη της εβδομάδας, προς αρχές της εβδομάδας των εκλογών. Θα πρέπει να έρθει ένα κύμα ζέστης, το οποίο θα επηρεάσει κυρίως τις νοτιότερες περιοχές και τις κεντρικές της χώρας μας, και δεν αποκλείται ο υδράγιος ανέβηκε αρκετά πάνω από τους 30 βαθμούς Κελσίου. Για την Κυριακή των εκλογών υπάρχουν διάφορα σενάρια. Ένα από αυτά είναι ένα άστατος ο καιρός στα κεντρικά και τα βόρεια, με κάποιες μπόρες μεσημβρινού και απογευματινού τύπου. Λίγο περισσότερη δροσιά, το λέω δροσιά γιατί θα έχει ανέβει η θερμοκρασία στην αρχή της εβδομάδας λοιπόν των εκλογών, και περισσότερη ζέστη στη νότια χώρα. Αυτά πρόλαβα και είδα, αυτά σας λέω για να μην πω πράγματα τα οποία δεν θα ισχύσουν. Κύριε Αρναούτογλου, κλείνοντας την συζήτησή μας, θα ήθελα το δικό σας μήνυμα προς τους τηλεθεατές μας και αυριανούς ψηφοφόρους.
Σας ευχαριστώ πολύ. Απλά θα ήθελα να τονίσω και κυρίως στους τηλεθεατές του καιρού που με έβλεπαν τόσα χρόνια και θα συνεχίσουν να με βλέπουν. Δεν τον παρατάω τον καιρό σε καμία περίπτωση. Εκλεγώ, δεν εκλεγώ. Αυτό να το τονίσω. Αν πιστεύουν ότι προσέφερα κάτι τα τελευταία 20 χρόνια στα δελτία καιρού, γιατί έδωσα την ψυχή μου, θα μπορούσα να κάνω 2 λεπτά και έχω κάνει 15 με 20, αυτό το έκανα με δικό μου αγώνα. Αν πιστεύουν λοιπόν ότι έκανα προσέφερα κάτι όσον αφορά στον καιρό, το κλίμα είναι παρεμφερές. Θα πρέπει να ξέρουν ότι με τον ίδιο ζήλο, την ίδια αγάπη θα προσπαθήσω στο Ευρωκοινοβούλιο και για το κλίμα μαζί πάντα με τον καιρό. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που παρευρεθήκατε σήμερα κοντά μας. Και εγώ τεράστιο ευχαριστώ. Να είστε καλά.